θέμα είναι να. Το θέμα είναι υγεία. Να είσαι και καλά, με υγεία, με χαρά. Αυτό. Και με χαμόγελο. Και βεβαίως μπορεί να πέρασε λίγο χρόνος παραπάνω, αλλά να γυρίσαμε και είμαστε στη θέση μας εδώ. Και ελπίζω να θυμάστε όσοι βλέπατε πριν τις διαφημίσεις, αν όχι θα σας το ξαναπώ. Έλεγα στην Ναταλία ότι είναι μια γυναίκα η οποία έχει περάσει πραγματικά από πάρα πολλές εκπομπές. Λέω εγώ καμιά φορά πόσα χρόνια είμαι στην τηλεόραση και είμαι πραγματικά ατέλειωτα. Πραγματικά ατέλειωτα. Αλλά αν κάτσεις να σκεφτείς, ωραία. Πόσα διαφορετικά πράγματα έχω κάνει στη τηλεόραση. Δεν έχω κάνει. Εγώ κάνω αυτή την ίδια εκπομπή. 20. Πόσα μόνο, έχω χάσει και τα έχω κάτσει μισό λεπτάκι. 10 είπαμε στον Αντένα και 12 γιατί αρχίζω και περνάνε και τα χρόνια. 22. Τελειώνω φέτος το καλοκαίρι με την ίδια εκπομπή. Πρωί μεσημέρι. Πρωί μεσημέρι, αλλά το ίδιο κόνσεπτ, το ίδιο μαγκαζίνο, το ίδιο πράγμα. Άντε έχω κάνει και καμιά δεκαριά χρόνια καλλιστεία. Άντε έχω κάνει και κανένα δυο τηλεμαραθώνιους. Δεν έχω κάνει κάτι άλλο στην τηλεόραση. Ναι, ήσουν και είσαι πολύ σταθερή στο προϊόν που παρουσιάζεις πάντα. Εγώ όντως ήμουν πολύ τσιγκανάκι στα. Αντάκτο στα τηλεοπτικά μου, πολύ. Και από εδώ και από εκεί και από εκεί. Και μ' αρέσει που πάντα έλεγες, η Ναταλία, όσο τη θυμάμαι, πάντα με μία ανασφάλεια τύπου. Εγώ τώρα πώς να πλέξω με αυτό μπορώ να το κάνω. Α, εγώ τώρα πού πάμε, εκείνο. Α, το άλλο ναι, αυτό είναι πιο κοντά σε μένα. Ναι, ό, εκείνο. Όλα παπαπαπα. Και έχεις περάσει από παντού. Τι γίνεται με εσάς, κυρία μου. Ναι, δίκιο έχεις. Τα έχετε κάνει όλα. Καταρχήν έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι πρωινό Σαββατοκύριακο δεν θα έκανα ποτέ αν δεν μου δινόταν εκείνη. Αυτό. Έχεις κάνει πολλά πράγματα στην τηλεόραση. Τα πιο πάρα αγαπημένα πολλά. Μου όμως, αν κάτσω και. Δηλαδή, εντάξει, όλα τα αγαπούσα πάρα πολύ. Πριν μου πεις τα αγαπημένα σου, θα τα θυμηθούμε όλα. Εντάξει. Έχει σημασία. Δηλαδή, εσείς, άλλη παρουσιάστρια αυτή τη στιγμή στη τηλεόραση που να έχει κάνει περισσότερες διαφορετικές εκπομπές από την Ναταλία, να ομολογήσω ότι τις είπα κανένα δυο, τις λέω, εγώ αυτές δεν τις θυμάμαι. Πότε τις έκανες. Δηλαδή, αυτό που έλεγες ταξίδια με τους φίλους μου. Το φύγαμε λοιπόν. Το φύγαμε λοιπόν. Δεν το θυμάμαι. Πόσα βάλαμε, λένε. Γύρω στα 13, λέει, αλλά μπορεί να έχουμε ξεχάσει και μερικά. Είμαι σίγουρη ότι ούτε εσύ μπορεί να τα θυμηθείς όλα. Ξεχάσατε, νομίζω, ένα, α, το οποίο έγινε και εδώ στον Α. Ποιο? Το Sound Mix, που κάναμε μαζί με τον Νίκο, τον Μουτσινά, το Sound Mix. Εδώ το κάναμε, που ήταν ένα παιχνίδι μεταμορφώσεων, που έρχονταν άνθρωποι σαν το Your Face περίπου, για αλλά χωρίς διάσημους. Έρχονταν διάφοροι άνθρωποι, αλλά κανονικοί άνθρωποι, όχι γνωστοί, όχι διάσημοι. Και έκαναν, προσπαθούσαν να μιμηθούν, να αντιγράψουν, να μεταμορφωθούν σε αγαπημένους καλλιτέχνες. Με δουλεύεις τώρα. Καθόλου. Ποια χρονιά ήταν αυτό? Το Sound Mix πρέπει να ήταν το 2000. Ήμασταν εδώ εμείς, παιδιά. Νομίζω πριν το ραντεβού στα τυφλά. Το ραντεβού στα τυφλά ήταν μόνο που δεν είχαμε πρωτοέρθει. Κάπου εκεί το 6, το 5 είχαμε εμείς, το 5, 6. Το 6 πρέπει να ήταν, το Sound Mix πρέπει να είναι συνέπεσε με το ραντεβού στα τυφλά ή να ήταν λίγο πριν, κάπου εκεί νομίζω ήταν. Μόνο αυτό έχετε παραλείψει. Ναι, συγχωρείς εμάς. Παρακαλώ ελεύθερα και όλα αυτά που τα βάλετε πραγματικά συγκινήθηκα πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το πολύ ωραίο αφιέρωμα. Τέλεια. Είναι πολύ ωραίο να θυμάσαι όλα αυτά που έχεις κάνει. Τα αγαπώ ένα-ένα ξεχωριστά, όλα αυτά που θυμήθηκα από το παρελθόν μου, έτσι, έχουν ξεχωριστή θέση στην καρδιά μου. Με μία λίγο πιο ιδιαίτερη, έτσι, σε ένα ξεχωριστό κουτάκι θα βάλω το chart show και το μέσα στην καλή χαρά, γιατί ήταν εκείνη η πενταετία που. Εδώ στον Α. Ναι, ήταν εκείνη η πενταετία που νομίζω ότι έγινε αυτό που λέμε παρουσιάστρια. Και μέσα από το καθημερινό, από το μέσα στην καλή χαρά, αλλά και μέσα από το chart show που ακόμα και τώρα, φαντάσου, έχουν περάσει τόσα χρόνια, ακόμα και τώρα μου στέλνουν μηνύματα και μου λέει ο κόσμος, ίσως ήταν η ωραιότερη εκπομπή που έχεις κάνει ποτέ το chart show. Υπέροχη εκπομπή. Υπέροχη παραγωγή. Όλοι οι άνθρωποι που δούλεψαν για αυτήν δούλεψαν με τόση αγάπη, με τόσο μεράκι. Τρομερή εκπομπή. Ήταν PRTL, δεν το θυμάσαι, αλλά εγώ.